Μικρή μόνον αναφορά στο αριστούργημα του θεάτρου τέχνης. Ίσως η πιο σπουδαία παράσταση έργου του Αριστοφάνη στα νεότερα χρόνια. Από το 59 που απαγορεύτηκε μέχρι και σήμερα αναδεικνύεται σαν ένα μείζον πνευματικό κεφάλαιο του θεάτρου μας. Αγάπησα με ένα πάθος πάρα πολύ μεγάλο και τον Αριστοφάνη που δούλευα και τον καιρό και το ελληνικό στοιχείο και τους ανθρώπους. Παραδείγματος με τον Χατζημάρκο πρώτη φορά που συνδέθηκα, που ήταν ένα πολύ λαϊκό παιδί, ήταν όταν μου είπε ότι όταν ήταν μικρός είχε ένα βιολί. Είχε πάρει ένα βιολί και έπαιζε. Και ήταν σε μια οικογένεια, σε ένα σπίτι Νοδοστράτωνος μου φαίνεται, όπου είχε πολλά αδέλφια. Ήταν μια μεγάλη οικογένεια από τη Σμύρνη που είχαν έρθει πρόσφυγες. Και το ότι ραντζούζε το βιολί του για να μάθει βιολί. Και από μια μέρα μόνος ραντζούνιζε και εξενέβριζε τα αδέλφια του. Και μια μέρα του πήραν, λέει, το βιολί και το σπάσανε. Αυτή η αίσθηση του σπασμένου βιολιού είναι κάτι που πάντα με κυνηγά κατά... Λέτε πόσα σπασμένα βιολιά υπάρχουν στην Ελλάδα. Πόσα σπασμένα βιολιά υπάρχουν, πόσοι άνθρωποι υπάρχουν οι οποίοι θα μπορούσαν να αξιοποιηθούν, που θέλουν και ζητάνε να αξιοποιηθούν, και θα ήταν πάρα πολύ ωφέλιμη και αποδοτική και θα δίνανε κάτι πολύ μεγάλο, μια ανύψωση στον πολιτισμό μας, πολύ μεγάλο, αν τυχόν και τους βοηθούσαμε να δημιουργηθούν. Και αν ήταν κάτι που θα ήθελα να αφήσω σαν τελευταία μου κουβέντα, θα ήταν στους μαθητάς μου, οι οποίοι και τους αγαπώ και ξέρω πως με αγαπάνε, είναι το πως να βοηθήσουν να αξιοποιηθούν όλα τα παιδιά που υπάρχουν γύρω μας. Σου κάνω λιτανία, σου κάνω και θυσία. Εγώ κι η φαμελιά μου. Ευτυχισμένα δώσε μας, Διονύση, αγροτικά, τώρα που τη γλιτώσαμε απ' τα στρατιωτικά, και κάνε να φτουρήσει η ειρήνη που έχω κλείσει. Φανή του πάντα χώρισε και σύντροφια δικιά μας τα ξέμβαντο μανά. Αυτό που στα νεότερα χρόνια ονομάζουμε ελληνικότητα εκφράστηκε από τον Κάρολο Κουν κυρίως στις παραστάσεις του Αριστοφάνη. Βασική αρχή, ο λαϊκός προσανατολισμός στα δρόμενα και στα πρόσωπα. Όπως έκαναν μυθικούς τους λαϊκούς ανθρώπους ο φίλος του Γιάννης Τσαρούχης και ο σπουδαίος ζωγράφος Διαμαντής Διαμαντόπουλος, από τους πρώτους συνεργάτες του. Είναι μέσα ο Ευρυπίδης, ρε. Είναι μέσα, αλλά δεν είναι μέσα. Αν καταλαβαίνεις θέλω να πω, Πώς είναι μέσα, αλλά δεν είναι μέσα, ρε. Έτσι είναι, ρε γέρο. Ο νους του είναι έξω και μαζεύει σουξεδάκια. Αυτός είναι μέσα με τα πόδια στο γραφείο και γράφει Είναι φυσικό ο δάσκαλος να κουμπώνεται στην ακαδημαϊκή παιδεία και να φοβάται μήπως τεθούν φραγμοί στις επιλογές των ανθρώπων που ο ίδιος θέλει να κάνει ηθοποιούς. Το θέατρο δεν είναι ακαδημαϊκό επάγγελμα. Έχει άλλες μορφές έκφρασης. Είναι κάτι ζωντανό, κάτι που δημιουργείται, κάτι που αλλάζει όλη την ώρα. Δηλαδή μόλις πας να το κάνεις, να βάλεις ακαδημαϊκή παιδεία, είναι ο θάνατος του θεάτρου. Η Ακαδημία θα τους κάνει ένα πράγμα στερεότυπο, θα βγαίνουν καλούπια,
θα βγαίνουν μορφωμένοι, αλλά τι είδους μόρφωση? Δεν μας ενδιαφέρει. Δεν μας ενδιαφέρει η μόρφωση πλατιά, μας ενδιαφέρει συγκεκριμένα τι είδους θεατρική μόρφωση θα μπορέσουν να λάβουν. Μας ενδιαφέρει να είναι μορφωμένοι οι τοποί μας, να ξέρουν πολλά πράγματα, να ξέρουν περισσότερα πράγματα από ό,τι θα μπορέσει να τους διδάξει η Ακαδημία, να τους δοθούν κεντρίσματα που να μπορέσουν να δημιουργηθούν, αλλά όχι ένα αλφα υλικό το οποίο θα μαθαίνουν, γιατί αυτό δεν εξυπηρετεί καθόλου. Κάτω τα χέρια από τη θεατρική παιδεία. Η θεατρική παιδεία είναι κάτι που ανήκει στον καλλιτέχνη και στους καλλιτέχνες. Δεν ανήκει γενικά. Η πολιτεία μπορεί να βοηθήσει να δημιουργηθούν εστίες καλλιτεχνικές και έχει υποχρέωση να βοηθήσει, αλλά πρέπει να οργανωθεί κιόλας ανάλογα, και τα διάφορα υπουργεία που έχουν σαν αποστολή τους αυτό το πράγμα, πώς θα βοηθήσουν, όχι πώς θα βάλουμε τροχοπέδια, γιατί όσα με σήμερα βασικά τροχοπέδια έχουν βάλει. Το μεγαλύτερο ποσοστό, το μεγαλύτερο υλικό που μπορούσε να χρησιμοποιηθεί για το θέατρο μέσα στον τόπο μας, δεν το αφήνουν να χρησιμοποιεί το και του βάζουν τροχοπέδι μπροστά. Λένε, αν δεν έχεις δίπλωμα γυμνασίου δεν μπορείς να πας στο θέατρο. Πώς αποστερείς τον τόπο από ένα τόσο ζωντανό έμψυχο υλικό που μπορούσε να χρησιμοποιηθεί και να γίνει δημιουργικό και πολύ πιο μορφωμένο από όλα τα άλλα τα βουτυρόπεδα που έχουν την ευκαιρία να σπουδάσουν και να γίνουν κάτι. Διαφωνείτε δηλαδή ότι η παιδεία θα πρέπει κάποτε όμως η θεατρική παιδεία να γίνει ανωτέρα παιδεία? Δεν έχω κανέναν. Να γίνουν και μια ακαδημία και δύο ακαδημίες, 20 ακαδημίες θέλουν. Όχι όμως για να. Ότι θα είναι ένα τροχοπέδι ακαδημία και δεν θα μπορέσουν να βγουν στο επάγγελμα άνθρωποι που θέλουν να βγουν στο επάγγελμα και που μπορούν να αποδώσουν στο επάγγελμα. Αυτό θα το κρίνει μόνο το Σανίδη. Η κακή γυναίκα, η άθεη κακή γυναίκα. Καιρός που η άθεη κακή γυναίκα. Κακή γυναίκα. Βασικά η σχολή άρχισε να λειτουργεί από το 42. Από το 41 μάλλον. 41-42 με εντατική δουλειά. 8 ώρες είχαμε διαπλάσει ήδη ένα υλικό το οποίο μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε για την έναρξή μας κατά την περίοδο της κατοχής το 42, όταν πρώτο εμφανίστηκε το θέατρο τέχνης. Θέλαμε να υπάρχουν άνθρωποι που εκφράζονται καινούργια σχήματα, καινούργιες μορφές, χωρίς τους περιορισμούς αυτούς που είχαμε κληρονομήσει από το παρελθόν. Θα μπορούσαμε να τους πούμε ακαδημαϊκούς κάπου? Εγώ θα τους έλεγα ακαδημαϊκούς, αλλά θα δημιουργούσα ενόχληση σε πολλούς. Αλλά αυτό είναι κάτι που πιστεύω. Πιστεύω ότι ο άνθρωπος μέσα του πρέπει να λειτουργήσει. Και πρέπει να λειτουργήσει και δεν ξέρει ακόμα τι θα βγει από το υποσυνείδητό του. Λοιπόν, αυτό το υποσυνείδητο είναι συχνά πολύ πιο ενδιαφέρον από ότι είναι το συνείδητο. Αυτό που θα βγάλει, αυτή την κραυγή που θα βγάλει, αυτή την κίνηση που θα κάνει ξαφνικά, που δεν περιορίζεται από ένα στημένο παίξιμο, είναι οι βάσεις του καινούριου θεάτρου. Ήταν μια βάση, ένα σπάσιμο με το ψυχολογικό θέατρο, τώρα είναι μια ακόμα μεγαλύτερη ανάγκη που μας έχει δημιουργήσει το καινούριο κινησιακό θέατρο, βιολογικό θέατρο. Αυτό το σπάραγμα πλάνου, με τον Γκουν να κάνει πρόβα φορώντας φανελάκι καλοκαιριάτικα, καρφώνεται για πάντα στο μυαλό, σαν τις σπουδαίες εικόνες που σε συνοδεύουν χωρίς να ξέρεις γιατί.